Καλησπέρα σας, όσοι ευπαρέστατε. Με χαρά παρατηρώ ότι ακούραστα συμμετέχετε στις φιλοσοφικές μας συναντήσεις και λόγω της ημέρας. Αυτό καταδεικνύει μια αγωνία για το πολιτικό, διότι η συνάντηση των φιλοσοφικών ιδεών, ειδικά σήμερα που ο κόσμος είναι θρηματισμένος, επιτρέπει την ανάδειξη νέων προσεγγίσεων, σχέσεων σύμπλευσης, απόκλησης στη σφαίρα της πολιτικής. Διότι η φιλοσοφία είναι η νοητική αναζήτηση των έσκαφων. Είναι η σκέψη πάνω στην ίδια τη σκέψη. Είναι γεγονός ότι η ελληνική ιστορία αποτελεί πηγή έμπνευσης και δράσης του προτάγματος της αυτονομίας. Το αυτόνομο κίνημα σε όλο τον κόσμο εμπνέεται από την πολιτική δομή των ελληνικών πόλεων και της άμεσης δημοκρατίας. Ο αρχαίος ελληνικός στοχασμός είναι μια κατάφαση του ορθού λόγου, της χειραφέτησης, της αυτονομίας και της κοινωνικοπολιτικής πράξης. Τα επαναστατικά σπέρματα της σκέψης των αρχαίων φιλοσόφων βρίσκονται σε πολλά συγγράμματα που φυσικά αποσιωπήθηκαν από την καθιστική ατάξη. Ο σοφιστής Πρωταγόρας, λέγοντας το περίφημο «πάντων χρημάτων μέτρων έστιν άνθρωπος», μας κηρύσσει την ανθρώπινη αυτονομία. Με την λέξη «άνθρωπος», ο Πρωταγόρας δεν προσπαθεί να εισάγει απλώς έναν υποκειμενισμό, αλλά να κατοχυρώσει τις ατομικές ελευθερίες και γενικώς τα ατομικά δικαιώματα του ανθρώπου, θεμελιώνοντας τις αρχές της ισονομίας και της συγχωρίας με βάση την κοινή φύση των ανθρώπων. Το ζήτημα, το αν είναι ικανός ο άνθρωπος να σκέπτεται και να πράττει ελεύθερα, καταφαίνεται κυρίως στην ελληνιστική εποχή. Αυτή η ικανότητα στηρίζεται στην αρχή της αυτονομίας, μια έννοια ισχυρή, πρικισμένη με τη δυνατότητα να παράγει τις μορφές αυτοσυνειδησίας, αυτοπροσδιορισμού και αυτοπραγμάτωσης, σύμφωνα με το Χέγκελ. Συγκεκριμένα ο Επίκουρος διακήρυξε ότι εφαρμόζοντας την αρχή της ειδομής, ενισχύονται οι πράξεις σε συνειδητή και βουλητική σφαίρα, με αποτέλεσμα να γίνονται πραγματικά εκούσιες και ελεύθερες πράξεις της βούλησης. Έτσι ο Επίκουρος προάσπιζε την αυτοσυνειδησία και αυτοσυνειδησία σημαίνει αυτονομία. Η αυτονομία εκφράζεται με την παρέγκληση του ατόμου, η οποία συνδέεται στενά με την ελευθερία της βούλησης και πράξης. Βέβαια, εδώ οφείλω να σταματήσω και να παραχωρήσω τον λόγο σε μια σπουδαία φιλόσοφο, η οποία έχει διακριθεί για το επιστημονικό και ευσυγγραφικό της έργο, την Αθήνα Μυράσγαζη, η οποία είναι διδάκτορ φιλοσοφίας και διδάσκουσα στο Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Η Αθηνά Μυράσγιζνη θα μας μιλήσει για τις μεταμορφώσεις και τις παραμορφώσεις της αυτονομίας. Κυρία Μυράσγιζνη, μεγάλη μας τιμή. Σας κολλώ στο βήμα. Ευχαριστώ πολύ την εκλεκτή συνάδελφο Χρυσάτη Κεχολόπου για τα καλά της λόγια. Την ευχαριστώ ιδιαίτερα για την τιμητική αυτή πρόσκληση. Θερμές ευχαριστίες στον Δήμαρχο Νέας Φιλαδέλφειας, Νέας Χαλκιδόνας, κ. Άρη Βασιλόπουλου, για την πρόσκληση να μιλήσω σήμερα μπροστά σας. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Με τιμά η παρουσία σας. Οπωσδήποτε η Αντιγόνη δεν χρειάζεται παρουσίαση. Οδηγήθηκε στο θάνατο γιατί παραβίασε την εντολή του κρέοντα να μείνει άταθος ο νεκρός αδελφός της που πήρε τα όπλα εναντίον της πόλης βορρά στα άγρια πουλιά. Η κυρίαρχη άποψη είναι ότι στην τραγωδία του Σοφοκλή παρακολουθούμε τη σύγκρουση κρατών και άγραφων νόμων. Στο στίχο 8.21 ο Σοφοκλής με το στόμα του χορού καταδεικνύει την Αντιγόνη, αυτόνομος. Γιατί η Αντιγόνη καλείται αυτόνομος ακολουθώντας ένα ξένο νόμο έστω ή ακόμα περισσότερο άγραφο το νόμο των θεών να μην μένουν άταθοι οι νεκροί.
Είναι δυνατόν η επιθυμία της Αντιγόνης να καλείται αυτόγνωτος, δηλαδή αυθαίρετος από το αυτός και γιγνώσκω στο στίχο 8.75, αν πηγάζει από τον νόμο των θεών. Είχε μήπως η Αντιγόνη κάποιο δικό της νόμο? Ποιος ήταν τελικά αυτός ο νόμος, ο αυθαίρετος της Αντιγόνης, θα τον αποκαλύψει για λίγους στίχους πιο κάτω. Αντιγόνη, ποιος νόμος με κοιμεί να λέω τούτα? Ο άντρας μου κι αν πέθαινε, καινούριο θα έπαιρνα. Αν έχανα παιδί, απ' άλλον άντρα θα έκανα. Τώρα που μάνα και πατέρα μου τους πει ο χάρος, αδελφός δεν μπορεί να βλαστήσει. Με τέτοιο νόμο σε προτίμησα και σου πρόσφερα τιμές, και έγκλημα το υποκρέοντας αυτό, τόλμη κι από κοτιά μονάκριβέ μου. Τέλος του παραγράμματος. Μην ξεχνάμε ότι η Αντιγόνη που όρθωσε το ανάστημά της απέναντι στον κρέοντα ήταν ένα παιδί. Παιδικό και αφελή έφτιαξε ο Σοφοκλής το νόμο της ακριβώς για να φανεί ότι ήταν κούφιος νόμος και όχι κάποια λογική αιτία. Τόσο αφελή που αν και η ίδια χρησιμοποιεί δυο φορές αυτό το απόσπασμα τη λέξη νόμος, δεν έφυσε κανέναν ότι πρόκειτο για νόμο. Έτσι, το δίδαγμα από την υπακοή στον άγραφο νόμο των θεών τύφλωσε τους μελετητές και ο πανίσχυρος υποκειμενικός νόμος της Αντιγόνης, πανίσχυρος αφού την οδήγησε στο θάνατο, παρέμεινε στο σκοτάδι. Όμως, πόσο αφελής και πόσο αυθαίρετος ήταν ο νόμος της Αντιγόνης? Με δύο λόγια δικαιολογείται ότι αν οι γονείς της ζούσαν, δεν αντιδρούσε έτσι στο θάνατο του Πολυνίκη, γιατί δεν θα έμενε ανάδελφος. Ένας άλλος αδελφός θα μπορούσε πάντα δυνητικά να γεννηθεί. Ποιοι είναι όμως οι πεθαμένοι γονείς που η Αντιγόνη επιζητεί οπωσδήποτε τον καρπό τους και επομένως τη διαιώνιση της ένωσής τους? Ο Ιδίποδας και ο Κάστη. Θρηνεί η Αντιγόνη για τον ηθικό κρεβάτι της μητέρας της που κοιμήθηκε με το παιδί της. Λίγους στίχους πιο πάνω, δέχεται την κατάρα από το γάμο τους που τη βαραίνει, αλλά σκάβει δικό της δρόμο. Τι κι αν κρεμάστηκε ο Κάστη, τι κι αν ο Ιδίποδας έκαλε μόνος του τα μάτια του, η Αντιγόνη δεν επηρεάστηκε στο ελάχιστο. Πόσο συντηρητική ή πόσο αυστηρή θα ήμασταν αν κατηγορούσαμε την Αντιγόνη για απόκρυψη αιμομηξίας. Ο νόμος της Αντιγόνης ουσιαστικά και ρητά καλύπτει αλλά και επιτρέπει την αιμομηξία. Επομένως η Αντιγόνη είναι σε βάθος αυτόνομη, αφού κανείς άλλος στην πόλη της, αλλά και στην εποχή της, αλλά και στην εποχή μας, δεν στηρίζει την αιμομηξία και πριν από όλους οι ίδιοι εναντρνία τους αιμομίχτες. Όπως είναι γνωστό, η αιμομηξία ήταν πάρα πολύ διαδεδομένη στην αρχαιότητα, μόνο που αποτελούσε προνόμιο των θεών. Όσο κι αν κόπτεται να εκτελέσει τον άγραφο νόμο των θεών, τελικά ανεφεστήτως κατέληξε τα όρια του θεϊκού και του ανθρώπινου η Αντιγόνη. Ο Προμηθέας είναι ο ανυπότακτος θεός. Είναι ο μόνος που αντιτάσσεται στο βία, που σκοπεύει να εξαφανίσει το γένος των ανθρώπων και στη θέση τους να φτιάξει κάποιους άλλους. Κλέβει από τους θεούς τη φωτιά και μαζί με πολλές χρήσιμες τέχνες τη χαρίζει στους θνητούς. Ο Δίας τον τιμωρεί παραδειγματικά για 30.000 χρόνια. Ο Αετός του τρώει όλη μέρα το σηκώτη και το βράδυ το σηκώτη γεννιέται ξανά. Στον Προμηθέα δεσμότη του Εσχύλου δεν υπάρχει το επίθετο αυτόνομος, αν και θα μπορούσε, γιατί ο Προμηθέας είναι ο κατεξοχήν αυτόνομος Θεός. Ενώ είναι Θεός, συμμαχεί με τους θνητούς εναντίον των Θεών. Αν η πράξη του δεν τον οδηγεί στο θάνατο όπως την Αντιγόνη, είναι γιατί ως Θεός απλά δεν μπορεί να πεθάνει. Προμηθέας, τι να φοβηθώ, αφού δεν είναι της μοίρας μου να πεθάνω. Τέλος του παραδείγματος. Συναντούμε όμως το κείμενο, την περίφραση «Ιδίης νόμης», που ουσιαστικά σημαίνει το ίδιο με το αυτόνομος. Σημαίνει όμως πράγματι το ίδιο. Μια προσεκτική μελέτη της τραγωδίας μας αποκαλύπτει ότι αυτή η περίφραση
δεν αναφέρεται στον Προμηθέα, αλλά στη βία. Ο Ισχύλος καταγγέλει το βία ότι κυβερνά με δικούς του νόμους, δηλαδή το αυτονόητο θα σκεφτόμαστε. Πράγματι, ο Δίας του Προμηθέα Δεσμότη είναι μοναδικός. Δεν είναι ο γνωστός βασιλιάς των θεών, αλλά ένας τύραννος απίστευτης σκληρότητας και μόνο η τιμωρία του Προμηθέα το αποδεικνύει. Όλη η τραγωδία διαπνέεται από την αυθαιρεσία των νόμων του βία. Ο Προμηθέας είναι αυτόνομος απέναντι στην αυθαίρετη εξουσία του βία. Τόσο ο Δίας όσο και ο Προμηθέας παίρνουν το νόημά τους μόνο μέσα από την αντιπαράθεσή τους. Το ίδιο όμως δεν συμβαίνει και με την Αντιγόνη. Δεν είναι απέναντι στην αυθαιρεσία του κρέοντα και την καταπάτηση από μέρους του του άγραφου νόμου των θεών που αναγκάζεται η Αντιγόνη να καταπατήσει το βασιλιά και να γίνει η ίδια νομοθέτης. Το αυτόνομο, τραγικό υποκείμενο είναι τέτοιο απέναντι σε ένα νομοθέτη που ο νόμος του παραβιάζει τον νόμο. Ένοχος Ανταρσίας είναι ο νομοθέτης, επομένως, θα πει ο Λοκ. Δεν μας εκπλήσει βέβαια ότι ο Ευρυπίδης διάλεξε να απομυθοποιήσει τον αυτόνομο ήρωα. Η Μύδια εξισώνει το γεγονός ότι ο Ιάσον την εγκαταλείπει για να παντρευτεί την κόρη του βασιλιά, ο οποίος από απλή σύμπτωση είναι πάλι ο Κρέων, με το φόνο καταρχήν της μέλουσας νύφης και στη συνέχεια των ίδιων της των παιδιών. Μέσα από την εξίσωση αυτή, θρηνή βέβαια, αλλά είναι απόλυτα ικανοποιημένη και έτοιμη να αρχίσει μια καινούργια ζωή μακριά, στη χώρα του Αιγαία. Που έγκυται η αυτονομία της Μύδιας, μα ακριβώς τη ζυγαριά της, η οποία είναι αυθαίρετη και ανεξάρτητη από οποιαδήποτε άλλη δικαιοσύνη. Μπορούμε να πούμε ότι η Μύδια είναι αυτόγνωτος. Αυτή γνωρίζει την τιμή της φωτοσίας. Η γνώση της τιμής της φωτοσίας πηγάζει από μέσα της, από τον εαυτό της. Η Μύδια έχει και αυτή απέναντί της τον κρέοντα που τη διώχνει τη χώρα. Μόνο που η ουσιαστική αντιπαράθεση της Μύδιας είναι με τον Ιάσονα, που μπορεί να είναι ένας άνανδρος γελίος τύπος, της επιβάλλει όμως και αυτός τη δική του σκληρή εξουσία. Πρώτον, γιατί ενώ συνδέθηκε με τη Μύδια, ενώ η Μύδια για χάρη του εγκατέλειψε την πατρίδα της και την οικογένειά της, σκότωσε ακόμα και τον αδελφό της για χάρη του, αυτός αποσυνδέεται και χαράζει δικό του δρόμο. Την εγκαταλείπει και ξαναπαντρεύεται με στόχο να κάνει πολλά βασιλικά παιδιά. Αλλά και δεύτερον, γιατί είναι τόσο αυθαίρετος ο Ιάσον που τεινάζει στον αέρα και το τελευταίο ίχνος κοινής λογικής. Ιάσον, σου είπα την αλήθεια. Δεν πήρα κόρη βασιλιά από έρωτα, αλλά για το δικό σας το συμφέρον, να σώσω εσένα και για να δώσω στα παιδιά μας αδέλφια βασιλικά, να ζείτε σε ασφάλεια, σε απόρθητα κάστρα. Τέλος του παραδείγματος. Στη Μύδια του Ευρυπίδη δεν υπάρχει ρητή αναφορά στην αυτονομία της ηρωίδας. Υπάρχει όμως ρητή και επαναλαμβανόμενη αναφορά στους νόμους, που συνδυάζεται με την υπόλοιπη αυτονομία. Παίρνοντας ως παράδειγμα τον τραγικό ήρωα, θα προσπαθήσουμε να βρούμε κάποια κοινά χαρακτηριστικά που σηματοδοτούν το αυτόνομο υποκείμενο και ορίζουν τα όρια του. Πρώτη έρχεται η καταπάτηση του ισχύοντος νόμου. Ο αυτόνομος νομοθετεί ή πιο σωστά αναγκάζεται να νομοθετήσει ως αντίδραση απέναντι σε ένα νόμο που του είναι αδύνατο να αποδεχθεί. Ο αυτόνομος κοίται ανάμεσα στον παράνομο και στον νομοθέτη. Είναι παράνομος αφού καταπατά, δεν είναι παράνομος αφού υποτάσσεται στον νόμο κι ας είναι ο δικός του. Είναι νομοθέτης και αντί να είναι σεβαστός όπως και όσο ένας νομοθέτης αντιμετωπίζεται και καταδιώκεται ως παράνομος. Έχει δικαίωμα όμως κάποιος να νομοθετεί για τον εαυτό του. Ζητήθηκε από το Σόλωνα να απομακρυνθεί για 10 χρόνια από την Αθήνα αμέσως μόλις της έδωσε νόμους, για να μην είναι σε θέση να τους αλλάξει, όπως αναφέρει ο Ηρόδοτος, ή για να μην τους ακολουθήσει, για να μην συνηθίσει να ζει ακολουθώντας δικούς του νόμους. Η αυτονομία απαγορεύεται. Καταλύει την κοινωνία έστω και παροδικά.
με τα λόγια του Λοκ από τη δεύτερη πραγματεία περί κυβερνήσεως, η εξουσία που κάθε άτομο έδωσε στην κοινωνία όταν εισχώρησε σε αυτή δεν μπορεί ποτέ να του γυρίσει πίσω για όσο διαρκεί η κοινωνία, αλλά η κοινότητα την κρατάει οριστικά. Τέλος του παραθέματος. Το ότι όμως η αυτονομία απαγορεύεται σημαίνει ακριβώς ότι υφίσταται μια αυτονομία ιδιωτική, μοναχική. Πολύ περισσότερο, όπως το μαρτυρά εξάλλου η λέξη, η αυτονομία, μόνο ιδιωτική μπορεί να είναι. Αλλά αν η αυτονομία είναι μια απαγορευμένη και ορθά διάσταση του ανθρώπινου, γιατί κάνουμε κατάχρηση και παραχάραξη της λέξης και τη χρησιμοποιούμε ως πατιέρα. Η ρήξη με την κοινωνία είναι η μοιραία συντροφιά του αυτόνομου. Τουλάχιστον τρεις φορές η Αντιγόνη νιώθει την ανάγκη να δηλώσει άφυλος, ερήμος προς φίλων, φίλων άκλαυτος. Σοκράτης, είναι προτιμότερο να βρεθώ σε ασυμφωνία και σε αντίθεση με όλο τον κόσμο, παρά να βρεθώ σε ασυμφωνία με τον εαυτό μου και να λέω τα αντίθετα από αυτά που πιστεύω. Τέλος του παραθέματος, αυτοβολία. Το μέγεθος του τραγικού ήρωα σχηματίζεται ακριβώς από την αντιπαράθεσή του ως ίσως προς ίσον με ολόκληρη την κοινωνία, όσο και με τον νομοθέτη της που όλοι υπακούουν. Η Σμήνη. Δεν καταφρονώ τα θεία, αδύναμη γεννήθηκα. Να πράττω δεν μπορώ κόντρα στην πόλη. Τέλος του παραδείγματος. Ο νόμος που καταπατά ο αυτόνομος τον φέρνει σε ρήξη με την κοινωνία του. Ο νόμος όμως που φτιάχνει τον συμφιλιώνει μαζί της. Στα πλήθη ασκούν έλξη οι άνθρωποι που δεν υποτάσσονται στον κοινό νόμο γιατί έχουν τη δύναμη ψυχής να δημιουργήσουν δικό τους νόμο. Και όχι απλά είναι κρυφοπαραβάτες γιατί τους εξυπηρετεί. Η τραγωδία αρχίζει με την Αντιγόνη να βρίσκεται τελείως μόνη και να έρχεται σε ρήξη ακόμα και με την Ισμήνη και τελειώνει με την Ισμήνη να παρακαλά μάταια την Αντιγόνη να την αφήσει να πεθάνει μαζί της. Ο Αίμων λέει στον Κρέοντα ότι όλη η πόλη είναι τώρα μαζί της και θρηνεί. Η τραγωδία αρχίζει με τον Προμηθέα να έρχεται σε ρήξη με τους Ολύμπιους όλους εκτός από το δίμιό του τον Ήφαιστο και τελειώνει με το χορό τις κόρες του ωκεανού να ακολουθούν από μόνες τους τα τάρταρα του Προμηθέα. Άραγε ο Ευρυπίδης αφήνει ζωντανή τη Μύδια για να την αφήσει μόνη. Η απομυθοποίηση του αυτόνομου ήρωα που στείνει έγκυται ακριβώς το ότι επειδή είναι εγκληματίας χωρίς ούτε ένα λαβρυντικό, την απορρίπτει ομόφωνα το σύνολο. Δεν ξέρουμε τι είναι πιο επικίνδυνο τελικά για τον νόμιμο νομοθέτη, η ρήξη με την κοινωνία που προκαλεί ο αυτόματος ή η έλξη που καταλήγει κατά κανόνα να της ασκεί. Βρήκαμε πάντως την ταυτότητα του αυτόνομου, ένας παράνομος νομοθέτης ή ένας ελκυστικός νομοθέτης, εξίσου αντιφατικοί και οι δύο χαρακτηρισμοί. Είναι τυχαίο ότι το τραγικό αυτόνομο υποκείμενο εμφανίζεται στην Αθήνα την εποχή όπου όλοι οι ελεύθεροι πολίτες ήταν συνομοθέτες στην Εκκλησία του Δήμου. Η υπέρβαση των ορίων δεν είναι παρά ένα μόνο βήμα. Αυτό καταγγέλει η αρχαία τραγωδία. Η νομοθεσία υπάγεται στη δικαιοδοσία των θεών και του άρχοντα ή της κοινωνίας. Οποιαδήποτε ιδιωτική νομοθετική φιλοδοξία αποτελεί στόχευση προς ομοίωσης μαζί τους. Ίδρυς είναι το όνομα και πρόκειται για υπέρβαση των ανθρώπινων ορίων. Είναι στη φύση όμως του ήρωα να υπερβαίνει τα ανθρώπινα μέτρα. Αυτό σημαίνει ήρωας. Οι αρχαίοι περίμεναν από τον ήρωα να υπερβεί το ανθρώπινο, αλλά απαιτούσαν εκεί να μην αγγίξει τους θεούς, ούτε να φιλοδοξήσει να τους αγγίξει, ούτε και να νομίσει ότι τους άγγιξε. Σε κάθε περίπτωση γίνεται φανερό ότι όχι μόνο η τραγικότητα, αλλά και η υφή του ήρωα ορίζονται από την αυτονομία του. Αν τα πλήθη έρχονται, οι νόμιμοι νομοθέτες, θεοί και άνθρωποι, είναι αμήλικτοι μπροστά στην αυτονομία. Η ιδιωτική νομοθεσία, αν και καθόλου συχνή, είναι λοιπόν εφικτή.
Και αυτά τα λίγα λόγια για αυτήν έχουν ιδιαίτερη σημασία σήμερα που το ιδιωτεύει, έχει πάρει διαστάσεις επιδημίας. Υπάρχει όμως ένας αντίήρωας στην αρχαιότητα. Λέμε αντίήρωας γιατί ήταν βαθιά ετερόνομος. Ο Αίρας του Σοφοκλή. Όχι γιατί παραδόθηκε στη χολή του και μανία του κυρίευσε και έσπαξε κοπάδια ολόκληρα πρόβατα μαζί με τους βοσκούς τους, νομίζοντας πως έσπαζε Αργύρους, αφού η Αθηνά τον τύφλωσε για να του σώσει. Αλλά γιατί ο λόγος της εξαλωσύνης του ήταν τα όπλα του Αχιλλέα, που έπρεπε να τα πάρει ως αναγνώριση ο καλύτερος πολεμιστής. Και αντί για αυτόν τα πήρε, ποιος άλλος, ο πολυμήχανος Οδυσσέας, αντί για την Ανδρεία, προτιμήθηκε και τιμήθηκε η Μύτης, η πανούργα ευστροφία. Τα όπλα του Αχιλλέα όμως δεν είναι ένα τυχαίο τρόπαιο. Αντιπροσωπεύουν την κοινωνική αναγνώριση στην αξία του πολεμιστή. Δεν αλλάζει τίποτα, επειδή ο Αίας τα χρειάζεται μόνο και μόνο για να αποδείξει στον πατέρα του την αξία του και την τόλμη του. Ακόμα περισσότερο, αυτό σημαίνει ότι του χρειάζεται να αποδείξει στον πατέρα του την αξία του μέσα από την κοινωνική του αναγνώριση και όχι μέσα από τα έργα του καθ' αυτά. Τα μεγάλα έργα του μόνα τους δεν είναι αρκετά. Έχουν ανάγκη να συμπληρωθούν και να ολοκληρωθούν από την κοινωνική αναγνώριση. Το γεγονός ότι ο Αίας δεν εμφανίζεται ποτέ να ζητά βοήθεια από τους θεούς στην Ιλιάδα επιδεινώνει την κατάσταση. Ο μέγιστος ήρωας δεν έχει ανάγκη τους θεούς, έχει όμως ανάγκη τους ανθρώπους για να αναγνωρίσει ο ίδιος την αξία του, διότι περί αυτού πρόκειται. Ο Αίας ήταν στην αρχαιότητα ο μεγαλύτερος ήρωας μετά τον Αχιλλέα, το παραδέχεται και ο μεγάλος του εχθρός, ο Οδυσσέας, λίγο πριν τελειώσει το έργο. Ο Αίας παραλείπει να κάνει την εξαίρεση, δεν δέχεται τη θέση μετά τον Αχιλλέα. Τότε του χρησιμεύουν σε τι τα όπλα του μικρότερου από αυτόν ήρωα. Η ρήξη με την κοινωνία επιζεί και εδώ, αλλά γυρνά στο αντίθετό της. Είναι η υποταγή στους νόμους της πόλης που προκαλεί την εξέγερση εναντίον της. Είναι επειδή η συγκεκριμένη εφαρμογή τους αδικεί κατάφορα τον Αίαντα που ο Αίας του τιμωρεί. Επιζητεί πεισματικά να τον θέσει η κοινωνία στην κορφή της ιεραρχίας της, αντί να φτιάξει μόνος του μια δική του ιεραρχία αξιών. Ή μάλλον φτιάχνει μια δική του ιεραρχία, ότι είναι μεγαλύτερος ήρωας όχι μόνο από τον Οδυσσέα αλλά και από τον Αχιλλέα, θέλει όμως οπωσδήποτε να την επιβάλλει σε όλους. Τελικά έχει μόνο μια προσωπική άποψη που εναπόκειται στους άλλους για να γίνει νόμος. Ο Αίας δεν έχει δικό του νόμο και δεν είναι παράνομος νομοθέτης. Δεν εξίσωσε αυτόνομα την αδικία που του έγινε με τη σφαγή, νόμισε τον Αργύρον όπως η Μύδια, αλλά έδρασε υπό το κράτος της μανίας. Η αυτόνομη Μύδια που έδρασε σκεμμένα και συνειδητά δραπέτευσε ευτυχής. Ο Αίας αυτοκτονεί μπροστά μας, ηττημένος. Η αυτοκτονία είναι ήττα, αλλά πολύ περισσότερο η αυτοκτονία του πολεμιστή δεν μπορεί ποτέ να είναι ηρωνική, πολλό μάλλον όταν αυτός αυτοκτονεί γιατί φοβάται το εχθρικό σταθί. Εξαρτάται κάθε φορά ποιος είναι ο εχθρός. Ο Αίας το γνωρίζει αυτό καλύτερα από μας και γι' αυτό προσπαθεί η αυτοκτονία του να μοιάζει με ηρωικό θάνατο. Πεθαίνει από εχθρικό σταθί, αφού δεν μπορεί να πεθάνει από εχθρικό χέρι. Το σταθί του είναι δώρο του Έκτορα και αυτός είναι ο λόγος που το μισεί. Αίας, είδες πως τελικά ήθελε να σε σκοτώσει ο Έκτορας ακόμα και πεθαμένος. Τέλος του παραθέματος. Δεν αυτοκτονεί ο Αίας, πεθαίνει σαν ήρωας. Και είναι αυτός ο θάνατος που ο Σοφοκλής επιλέγει να επιδείξει. Αλλά με αυτή τη σκηνοθετημένη αυτοκτονία του κερδίζει πάλι ο Αίας τη χαμένη αυτονομία του. Παράθεμα. Θνητός δεν ήταν σαν εσένα και μένα εκείνος που πρώτος έθεσε αυτό το νόμο και έπεισε με τα λόγια του τους παλιούς. Δεν μου επιτρέπεται λοιπόν και εμένα νέο νόμο να βγάλω να επιτρέπει από εδώ και πέρα στα παιδιά να τα αποδίδουν το ξύλο στους γονείς τους. Τάδε έφη Φιδιππίδης από τις Νεφέλες του Αριστοφάνη. Υπάρχουν άνθρωποι που φτιάχνουν και ακολουθούν δικούς τους νόμους. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν τη φαντασία, την τόλμη και τη δύναμη
να δημιουργούμε εξιδίων. Μπορεί να είναι καλή, όπως ο Προμηθέας, κακή, όπως η Μίδια, η παιδιά, όπως η Αντιγόνη. Μπορεί να είναι επαναστάτες, όπως ο Τσέ, ηγέτες, όπως ο Γκάντι ή ο Χίτλερ, εγκληματίες, όπως ο Χίτλερ ή ένας κατασυρωή δολοφόνος, επιστήμονες, όπως ο Αϊνστάιν ή ο Φρόιντ, εφευρέτες, όπως ο Νιέτς ή ο Μπέλ, καλλιτέχνες, όπως ο Πικάσο ή ο Γκροτόφσκι, φιλόσοφοι, όπως ο Αριστοτέλης ή ο Βίτνεστάιν, ακόμα και θεοί, όπως ο Ιησούς. Καμιά φορά, δυστυχώς, είναι μόνο τρελή, λέει ο χορός στην Αντιγόνη. Αλλά αυτόν ομοζώσα, μόνη διθνητόνα ίδιον καταδύσει. Αλλά επειδή είσαι αυτόνομη, μόνη απ' τους θνητούς εσύ, ζωντανή, θα καταδύσει τον άλλη. Όταν η αυτονομία εγκλέκεται μέσα στην ίδια τη ζωή και όχι στο περιθώριό της, την επιστήμη ή την τέχνη, για παράδειγμα, το αντίτιμό της είναι ο θάνατος. Ακόμα και στη φιλοσοφία, στο ξεκίνημά της, ποιος να το έλεγε, μετράμε ένα θύμα, το Σοκράτη, γιατί στη συνέχεια μετράμε άλλον ένα, τον Τζορντάνο Μπρούνο. Η επιστήμη έχει παρολίγο τον Γαλιλαίο, η τέχνη μόνο έναν αυτόχειρα, τον Βαν Γκόγκ. Από τους εφευρέτες δεν γνωρίζω κάποιον που να στήθηκε στο απόσπασμα. Ας σταθούμε όμως λίγο στην αυτονομία του Σοκράτη. Η τελική του υποταγή στον νόμο νομίζω πως αποτελεί απλά μέρος της σοκρατικής ηρωνίας, γιατί ο 70χρονος Σοκράτης πέρασε όλη του τη ζωή να υποσκάπτει τα θεμέλια της δημοκρατίας αλλά και της συνείδησης και της ανθρώπινης προσωπικότητας και στο τέλος της ζωής του άφησε απλόχερα να έρθει το τέλος της ζωής του γιατί έδρασε ακολουθώντας πάλι ένα δικό του νόμο να υποταχθεί στην τιμωρία της πόλης στην οποία πολλά χρωστά. Η απόφαση του Σοκράτη ήταν τόσο αυτόνομη που ακούγεται όλο και περισσότερο ότι ο καταδικασμένος σε θάνατο Σοκράτης αυτοκτόνησε. Η Αθηναϊκή Δημοκρατία ήθελε από τον πολίτη να πλώνει ελεύθερα το χέρι για να πιει το κόνιο και όχι να σκύβει το κεφάλι για να πεθάνει όπως παλιά στις ευρωπαϊκές δημοκρατίες ή ακόμα και σήμερα σε κάποιες αμερικανικές. Από τη στιγμή που ο Σοκράτης μπορούσε να επιλέξει την εξορία ή μπορούσε να δραπετεύσει, όφιλε να το κάνει. Αυτό θα έκαναν πολλοί, αυτό θα κάναμε όλοι μας. Όμως, η υποταγή στους νόμους, κατά πόσον είναι νόμος του Σοκράτη. Ο Σοκράτης είναι αυτόνομος γιατί ακολούθησε ένα κοινό νόμο που όλοι οι υπόλοιποι αρνιόμαστε να ακολουθήσουμε. Την υποταγή στους νόμους της πολιτείας όταν σοβαρά μας βλάπτουν ή απλά δεν μας συμφέρουν. Ενώ λοιπόν η αρχαία τραγωδία καταθέτει ότι η αυτονομία υπάρχει ως αριστοκρατικός εντός εισαγωγικών τρόπος ύπαρξης, ένας αυτόνομος πηγαίος νομοθέτης, ο γερμανός φιλόσοφος Immanuel Kant, εμπνεύστηκε από την αυτονομία του και έβαλε στόχο να τη δημοκρατικοποιήσει. Νομοθέτησε νόμο που θεσμοθετεί τον καθένα από εμάς αυτόνομο, αρκεί να το θέλει, καταλύοντας με αυτόν τον τρόπο κάθε έννοια ουσιαστικής αλλά και επιφανειακής αυτονομίας, καταλύοντας την εξέχουσα προσωπικότητα του αυτόνομου υποκειμένου με κυριολεκτική σημασία της λέξης εξέχουσα, αυτός που εξέχει από το υπόλοιπο σύνολο, αναρωτιόμαστε μήπως παραγνωρίζουμε και τελικά καταλύουμε την ίδια την αυτονομία ως έννοια. Στον Καντ είναι που ως γνωστόν δημιουργείται το πέρασμα από τον υποκειμενικό πρακτικό κανόνα στον καθολικό νόμο. Εμέσως, στον Καντ είναι η καθολικότητα εκείνη που προάγει τον πρακτικό κανόνα σε νόμο. Ο λόγος βέβαια για την κατηγορική προσταγή από τη θεμελίωση της μεταφυσικής των μυθών. Αντίθετα, στην αρχαία τραγωδία η λέξη γνώμη χρησιμοποιείται για τον νόμο του Δία στον Προμηθέα και η λέξη νόμος για τον νόμο της Αντιγόνης. Οπωσδήποτε ο Καντ προσπαθεί να διασφαλιστεί και να μας διασφαλίσει από εγωιστικά κίνητρα και αναρχία, αλλά κατά πόσο επιζεί η αυτονομία μέσα στη θυσία του ατομικού στο συλλογικό. Παράδειγμα. Αυτονομία της θέλησης είναι η ιδιότητα της θέλησης να είναι η ίδια νόμος για τον εαυτό της. Το αξίωμα της αυτονομίας είναι λοιπόν το εξής,
να μην εκλέγω άλλους γνώμονες από εκείνους οι οποίοι μπορούν ταυτόχρονα να ισχύσουν μέσα στη θέλησή μου ως καθολικός νόμος. Πώς μπορούμε να θεωρούμαστε αλλά και να είμαστε αυτόνομοι όταν πρώτον ο νόμος είναι δοτός από τον Καντ, δεύτερον όταν μοιραζόμαστε όλοι τον ίδιο νόμο. Γιατί πρέπει να έχει ένας νόμος καθολική ισχύ προκειμένου ο νομοθέτης του να αξίζει τον τίτλο του αυτόνομου? Προφανώς γιατί ο Καντ και όχι μόνο θεωρεί ότι νόμος δεν υφίσταται έξω από το σύνολο. Σε μεμονωμένες περιπτώσεις έχουμε να κάνουμε μόνο με υποκειμενικό πρακτικό κανόνα. Αυτό όμως δεν σημαίνει το πρώτο συνθετικό αυτό της αυτονομίας. Όπως λέμε, αυτοδικία, αυτοδίδακτος, αυτόγραφος, αυτοβούλος, αυτοκτονό, αυτόχη, αυτόπτης, αυτάρχης. Και στην ελληνική, αυτοδιογραφία, αυτοκριτική, αυτοάμυνα, αυτοκαταστροφή, αυτογνωσία, αυτοδημιούργητος, αυτοπειθαρχία, αυτοεκτίμηση, αυτοέλεγχος, αυτοσεβασμός κλπ. Κλπ. Ο Καντ χρησιμοποιεί την αρχαία ελληνική λέξη αυτόνομος, δίνοντας το δεύτερο συνθετικό της νόμος από το «νέμον έμουμε», αποκλειστικά έννοια συλλογική που έρχεται σε αντίφαση με το πρώτο συνθετικό της αυτό. Το αποτέλεσμα είναι ότι αναγκαστικά αδυνατοποιεί τον αυτόνομο νομοθέτη. Για παράδειγμα, η συλλογική αυτοπεποίθηση καλείται εθνικισμός και όχι πια αυτοπεποίθηση. Ας σταματήσουμε όμως το δέλεα της καθολικής ισχύως ενός υποκειμενικού πρακτικού κανόνα με ένα παράδειγμα αθώο, ηθικά και πολιτικά. Ο Πικάσο και ο Καντίνσκι έγιναν μόνιμα. Ο Σέμπερ βρήκε ελάχιστους συνεχιστές και ο Βαν Γκογκ ούτε έναν. Αν η αυτονομία είχε διαβαθμίσεις, στην κορυφή της κλίμακας θα θέταμε αναντίληπτα τον Βαν Γκογκ. Διότι το γεγονός ότι ο νόμος του, πολύ μακριά από το να έχει καθολική ισχύ, είχε αποκλειστικά ιδιωτική ισχύ, τονίζει το αυτό της αυτονομίας του και υποδεικνύει ένα νόμο που όχι μόνο ήταν αποκλειστικά δικός του, αλλά και που μόνο αυτός τελικά μπορούσε να ακολουθήσει, όπως ακριβώς συνέβη και με τον Σοκράτη. Ο Καντ είναι πολύ πιο αυστηρός, αφού καταλήγει να πει ότι ο νεύτωνας δεν είναι ιδιοφυΐα, αφού τον ακολούθησαν τόσοι άλλοι επιστήμονες ακριβώς επειδή τους έδωσε βήμα-βήμα την πορεία του, και ότι τελικά η ιδιοφυΐα ανήκει μόνο στην τέχνη. Με άλλα λόγια, ο Καντ αναγνωρίζει την αυθεντική αυτονομία, αλλά την επιτρέπει μόνο στους καλλιτέχνες και εκεί την μετονομάζει σε ιδιοφυΐα με κύρια χαρακτηριστικά ότι είναι εντελώς αντίθετη στο πνεύμα της μίμησης, ότι δεν είναι μεταδόσιμη και ότι πεθαίνει μαζί με αυτόν που την έχει. Όμως, μας λέει κάτι ακόμα ο Καντ. Όταν η αυθεντική αυτονομία γίνεται τελικά καθολικός νόμος, όπως στην περίπτωση του νεύτωνα, αυτό καταλύεται. Ο Καντ όμως δεν θα ήταν Καντ αν δεν ήταν βαθιά νομοταγής. Είναι χαρακτηριστικό ότι ενώ αρχίζει λέγοντας πως η ιδιοφυΐα δίνει τον κανόνα στην τέχνη και τα έργα της πρέπει να λειτουργούν ως πρότυπο, καταλήγει πως η ιδιοφυΐα ξεχωρίζει από κάποια απόκληση από τους κοινούς κανόνες, η οποία ουσιαστικά αποτελεί λάθος που οπωσδήποτε δεν είναι για μίμηση, λάθος αναπόφευκτο όμως μέσα στην οικονομία της δημιουργίας. Εξασφαλίζει όμως η αυτόνομη κατά Καντ βούληση την ηθικότητα? Ο Χίτλερ είναι ο κατεξοχήν αυτόνομος εγκέφαλος που θεσμοθέτει σε δικούς του νόμους για τον πόλεμο που ακολουθούνται από τα αμερικάνικα προγράμματα καταστολής των εξεγέρσεων, αν πιστέψουμε τον Τσόμσκι. Ας υποθέσουμε ότι ο Χίτλερ βρέθηκε κάποια στιγμή μπροστά σε έναν Εβραίο, σε έναν ομοφυλόφιλο, σε έναν κομμουνιστή, σε έναν τσιγκάνο και αναρωτιέται να τον σκοτώσω ή όχι, ή να πούμε απαράδεκτος. Ο Καντ θα του απαντούσε. Πράττε μόνο σύμφωνα με έναν τέτοιο πρακτικό κανόνα, μέσω του οποίου μπορείς ταυτόχρονα να θέλεις αυτός ο πρακτικός κανόνας να γίνει καθολικός νόμος. Κάτι που εκτέλεσε ο Χίτλερ με τον πιο αυστηρό τρόπο. Όχι μόνο το κράτος που τους εξολόθευε, αλλά και όλοι οι Γερμανοί, οι Γάλλοι, οι Έλληνες, οι Πολωνοί, όφυλα να τους καταδίδουν. Και θα επιδίωκε με όλες του τις δυνάμεις να τους ακολουθήσουν και οι Ρώσοι, και οι Αμερικανοί, αλλά και οι Αφρικανοί, οι Ασιάτες, μέχρι να έρθει.
τη δική του η σειρά. Με την ίδια λογική, ένας άντρας που σκέφτεται να σκοτώσει τη γυναίκα του γιατί τον, γιατί τον απατά, δεν πρέπει να το κάνει. Γιατί αν όλοι οι άντρες που τους απατούν οι γυναίκες τους τις σκότωναν, θα διαβιόταν η κοινωνία. Ενώ ο κατά συρροή δολοφόνος, νομοθέτης του δικού του νόμου, όλες οι μελαγρινές πόρνες ανάμεσα στα 25 και στα 35 οφείλουν να πεθάνουν, οφείλει να συνεχίσει. Γιατί δρά θέλοντας βαθιά ο πρακτικός του κανόνας να γίνει καθολικός νόμος. Και μακάρι για εκείνον όλοι να τον βοηθούσαν στο έργο του. Το ζήτημα είναι ότι η γυναίκα του παότου είναι ένοχη, άσχετα να αξίζει το θάνατο ή όχι, ενώ η κάθε μελαγρινή πόρνη είναι αθώα. Για όποιον θα βιαστεί να παρατηρήσει ότι ο Καντ στην κατηγορική προσταγή προϋποθέτει το λόγο ως κοινό κτήμα όλων μας, ενώ ο Χίτλερ ή ο κατά συρροή δολοφόνος ενδέχεται να έχουν διαταραγμένη λογική, θα θυμίσω ότι ένα από τα παραδείγματα του Καντ είναι η διαπραγμάτευση της αυτοκτονίας, που σήμερα θεωρείται ότι χρήζει ψυχιατρικής παρακολούθησης και φαρμακευτικής αγωγής. Βλέπουμε δηλαδή ότι δεν είναι μόνο τα όρια θνητών και αθανάτων που μπορούν να γίνουν δυσδιάκριτα, αλλά και αυτά μεταξύ λογικής και παθολογίας. Ας πάρουμε όμως και το έσχατο ή το πρώτο παράδειγμα αυτονομίας. Αποφασίζω εγώ για το θάνατό μου, αντί να περιμένω την επιθυμία του Θεού ή την ήττα της επιστήμης. Κατά πόσο θα μπορούσε να ορθοποδήσει μια κοινωνία όπου ο καθένας μας θα την κοπάναγε μόλις θα τον βόλευε. Υπάρχει όμως ανώτερη, σπουδαιότερη αυτονομία από τη διαχείριση του προσωπικού θανάτου. Μπορούμε να μιλάμε για ουσιαστική αυτονομία, αν αυτή αναθέτει το θάνατο στην τύχη. Στα παραδείγματα που είδαμε, ο αυτόνομος διαχειρίζεται πάντα ο ίδιος το θάνατό του, αφού αυτός έρχεται ή μπορεί να έρθει ως ποινή για την αυτονομία του και το ξέρει. Βλέπετε και τη βιασύνη της Αντιγόνης να θέσει τέρμα στη ζωή της. Είναι στη φύση της αυθεντικής, ουσιαστικής αυτονομίας να μην μπορεί να γίνει καθολικός νόμος. Μπορεί η αυτονομία να δεχτεί καθολική ισχύ μόνο με τίμημα την ίδια την ουσία της. Μπορεί η αυτονομία να γίνει καθολικός νόμος μόνο μέσα από μια τέτοια μεταμόρφωση του υποκειμένου και των ορίων του που ισοδυναμεί με την κατάλυσή της και τη συρρήκνωσή του. Γιατί και ο ηρωισμός και η βιοφυΐα και η διαστροφή είναι διαστάσεις του υποκειμένου. Εξαιρετικές, ναι, αλλά του ανήκουν. Με το στόμα της Αντιγόνης, δρωτής ούτε νεκρός νεκρή συμμέτικος, ου ζώσιν ου θανούσιν. Δε συνικώ ούτε θνητή με ζωντανούς, ούτε νεκρή με πεθαμένους, λέει η Αντιγόνη. Ο φιλόσοφος εκείνος που ύψωσε την αυτονομία από τραγική επιλογή σε αισιόδοξη και πολλά υποσχόμενη ιδεολογία είναι ο Κορνήλιος Καστοριάδης. Κλείνει την αντίφαση ανάμεσα στο αυτό και στο συλλογικό εννοείται νόμο, θέτοντας στη θέση του αυτό ένα συλλογικό υποκείμενο, την κοινωνία. Έτσι ορίζει την αυτονομία. Δίνουμε στον εαυτό μας εμείς οι ίδιοι τους νόμους μας. Έχοντας επίγνωση ότι το κάνουμε. Στο πρόταγμα της αυτονομίας, πρώτος πόρος, η αρχαία Αθήνα, φροντίζει αμέσως να διαχωρίσει τη θέση του από τον Καντ, λέγοντας ότι αυτός δεν ενδιαφέρεται να ανακαλύψει μέσα σε έναν αμετάβλητο λόγο ένα νόμο δοσμένο μια για πάντα, αλλά αντίθετα να προβληματιστεί πάνω στον νόμο και στα θεμέλια του, χωρίς όμως να παρασυρθεί και να παραμείνει σε αυτόν τον προβληματισμό. Στόχος της αυτόνομης κοινωνίας είναι να κάνει και να θεσμοθετήσει, επομένως επίσης και να πει. Στη συνέχεια διακρίνει την αυτονομία σε ατομική και κοινωνική. Πρόκειται για σχέδιο, όραμα, αδιαχώριστο. Αναλύει την ατομική αυτονομία αναφερόμενος διεξοδικά στην ελευθερία, στη σκέψη, στην αλήθεια, ζητήματα όμως που δεν έχουν καμία σχέση με νομοθεσία. Φτάνει όμως κάποια στιγμή και στο ζήτημα του νόμου. Γράφει, μπορώ να πω ότι θέτω τον νόμο μου όταν ζω αναγκαστικά κάτω από τον νόμο της κοινωνίας. Ναι, σε μια περίπτωση,
εάν μπορώ να πω με περίσκεψη και διάβια ότι αυτός ο νόμος είναι και δικός μου. Για να μπορώ να το πω αυτό, δεν είναι απαραίτητο να τον εγκρίνω, αρκεί να είχα την πραγματική δυνατότητα να λάβω μέρος ενεργά στη δημιουργία και στη λειτουργία του νόμου. Τέλος του παραθέματος. Προς επίρρωση ανατρέχει στον Κρήτονα. Υπήθην, υπήν, αν και λέει. Υπήσε την κοινωνία που θέτει τους νόμους ή κάνε ό,τι διατάζει. Όμως, η κατάλυση της ρήξης με την κοινωνία στην οποία εξαναγκάζει τους λεγόμενους αυτόνομους ο Καστοριάδης καταλύει και την ίδια την αυτονομία ως έννοια, ουσιαστικά τη στρέφει στο αντίθετό της. Η ατομική αυτονομία του Καστοριάδη όχι μόνο δεν έχει σχέση καμιά με την αυτονομία όπως μας παραδίδεται από την αρχαία τραγωδία, αλλά και ρητά την αποκλείει. Οπωσδήποτε, αν τα εξέχοντα άτομα είχαν ακολουθήσει την προσταγή του, καμιά μοναχική πνευματική επανάσταση δεν θα είχε πραγματοποιηθεί. Αντίθετα, ο δεύτερος παγκόσμιος θα είχε γίνει στην ώρα του, γιατί ο Χίτλερ τους έπεισε σχεδόν όλους. Χαρακτηριστικό είναι ότι όσο ο Καστοριάδης έχει απορρίψει το αυτό του αυτόνομου, τόσο περισσότερες λέξεις με αυτό το συνθετικό φτιάχνει. Λέξεις που έχουν θέση φιλοσοφικών όρων μέσα στην θεωρία του. Αυτοδημιουργία, αυτοαλλίωση, αυτοθέσμηση, αυτομεταμόρφωση, αυτοπεριορισμός, αυτοανάπτυξη, αυτοδιαιώνιση, αυτοτοποθετημένο κλπ. Κλπ. Αντίθετα, από την αυτονομία δεν σώθηκε για άλλη μια φορά παρά μόνο η λέξη. Το γεγονός ότι αλλού δέχεται ο Καστοριάδης ότι το μεγάλο έργο τέχνης δεν ακολουθεί κανόνες αλλά θέτει καινούριους, δεν τον εξηλώνει. Βαθιά καρδιανός παρά τη θέλησή του, ο Καστοριάδης αναγνωρίζει την αυτονομία μόνο στην τέχνη και βέβαια δεν αναγνωρίζει την αυτονομία της Αντιγόνης. Η ανάλυση που της αφιερώνει είναι πολύ εύγλωτη για τη θέση που κρατά απέναντι στο αυτόνομο τραγικό υποκείμενο. Καταρχήν δεν σχολιάζει ότι η Αντιγόνη καλείται αυτόνομος από το Σοφοκλή. Δεν το αναφέρει καν. Σημείο θετηρίας του είναι η αποκαθήλωση της κυρίαρχης άποψης περί σύγκρουσης ανθρώπινων και θεϊκών νόμων. Παράδειγμα, ούτε ο ανθρώπινος νόμος ούτε ο θεϊκός για την ταφή των νεκρών δεν θα αναγνώριζε μια τέτοια διάκριση, λέει, όπως αυτή εννοεί που κάνει η Αντιγόνη ανάμεσα στα παιδιά της, για παράδειγμα, και στον αδελφό της, τώρα που έχουν πεθάνει οι γονείς τους. Μια παθιασμένη αγάπη της αδελφής προς τον αδελφό βλέπει να κρύβεται από πίσω, χωρίς αιμονικτική έλξη, αλλά πάντως ένα ισχυρό πάθος, χωρίς το οποίο εξάλλου δεν υπάρχει τραγωδία. Στον αντίποδα, το πάθος του κρέοντα για την πόλη και την εξουσία του, αλλά δεν έχει ο κρέο όλα τα άδικα. Γράφει. Ο ίδιος ο γιος του κρέοντα, ο Έμων, εκφράζει δυνατά την κεντρική ιδέα του έργου, όταν παρακαλά τον πατέρα του να μην θέλει να είναι μόνος του σοφός, μόνος φρονήν. Και συνεχίζει. Τίποτα δεν μπορεί να εγκυρωθεί απριόρι το δίκαιο μιας πράξης, ούτε και ο λόγος ακόμα. Και πάνω απ' όλα είναι τρέλα να ισχυρίζω με πάση θυσία ότι είμαι σοφός ολομόναχος, μόνος φρονήν. Τέλος του παραδέματος. Το μόνος φρονήν όμως δεν είναι ο πιο τραγικός απολογισμός της αυτονομίας. Λόγω υψηλής επικινδυνότητας, ο Καστοριάδης το εξωστρακίζει και του στέλνει το πολυτιμότερο, δηλαδή τη λογική. Δεν είναι όμως ακριβώς στο μόνος φρονήν που ο πολιτισμός μας χρωστά τόσα και τόσα. Παράδειγμα, μέσω της καταγγελίας του μόνος φρονήν, η Αντιγόνη εκφράζει τον θεμελιώδη κανόνα της δημοκρατικής πολιτικής. Τέλος του παραδέματος του Καστοριάδη, στην ιδεολογία της πολιτικής αυτονομίας που μας προτείνει ο Καστοριάδης, δεν αφήνει καμιά ανάσα στην ιδιωτική, ουσιαστική, αυθεντική αυτονομία. Θα τελειώσουμε με το Henry David Thoreau και το καθήκον της πολιτικής ανυπακοής του, που έχει εμπνεύσει πολλούς μεγάλους αυτόνομους, όπως τον Mahatma Gandhi, τον Martin Luther King. Παράθεμα. Θα πρέπει άραγε ο πολίτης, έστω και για μια στιγμή ή στον ελάχιστο βαθμό, να εγκαταλείπει τη συνείδησή του στον νομοθέτη. Τότε γιατί κάθε άνθρωπος έχει συνείδηση? Πιστεύω ότι πρέπει να είμαστε πρώτα άνθρωποι και ύστερα υπήκοοι. Δεν είναι επιθυμητό να καλλιεργείται
για τον νόμο σεβασμός αντίστοιχος με εκείνον που έχουν προς το δίκαιο. Η μόνη υποχρέωση που έχω το δικαίωμα να αναλαμβάνω είναι το να πάτω ανά πάσα στιγμή αυτό που θεωρώ σωστό. Τέλος του παραδέματος. Τα λόγια αυτά άραγε είναι επικίνδυνα και πρέπει να τα φοβόμαστε γιατί οδηγούν κατευθείαν στην αναρχία ή πρέπει να τα ευχόμαστε γιατί θα είχαν οδηγήσει κατευθείαν στην αντίσταση ενάντια στον ναζισμό. Όσο για τη σύγκρουση, Προμηθέα, Δία, Μύρια, Ιάσον, Αντιγόνης, Κρέοντα που στάθηκε η αφετηρία μας, ποιος έχει δίκιο, ποιος έχει άδικο, ποιος έχει περισσότερο δίκιο, ποιος έχει περισσότερο άδικο, θα βρει εδώ επιτέλους τη λύση της, τραγική λύση δυστυχώς. Παράθεμα, όταν μια βελανιδιά και μια καστανιά τυχαίνει να φυτρώσουν δίπλα-δίπλα, δεν παραμένουν αδρανείς ώστε να κάνουν χώρο η μια στην άλλη, αλλά κάθε μια υπακούει στο δικό της νόμο και αναπτύσσονται και μεγαλώνουν και ανθίζουν όσο μπορούν καλύτερα, μέχρι που ενδεχομένως η μια να επισκιάσει και να καταστρέψει την άλλη. Εάν ένα φυτό δεν μπορεί να ζήσει σύμφωνα με τη φύση του, πεθαίνει. Το ίδιο και ο άνθρωπος. Τέλος του παραδέματος. Πράγματι, ο μόνος που βγήκε αλόβητος από αυτή τη σύγκρουση ήταν ο Δίας. Κλείνοντας, ένα συμπέρασμα, θεωρώντας ότι διαστέλει, φουσκώνει τα όρια του υποκειμένου, η φιλοσοφία ήθιστε να το κάνει ενέσεις αυτονομίας, οι οποίες τελικά έχουν θέση εμβόλιου κατά της αυθεντικής, ιδιωτικής, μοναχικής, τραγικής αυτονομίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Πρέπει να πούμε, εγώ προσωπικά τουλάχιστον νιώθω την ανάγκη να πω ένα θερμό ευχαριστώ στην κυρία Μοιράς, γιατί ήταν εξαιρετική, ήταν θελώδης, ήταν στοχαστική, αναλυτική. Τα είπε όλα. Μίλησε βασικά για την αυτονομία, ξεκίνησε από την αρχαία, να το πω έτσι, αυτονομία, μέσα από το τροϊκά υποκείμενα του Σοκράτη, της Μύδειας, αν θυμάμαι καλά, της Αντιγόνης, του Προμηθέα. Έφτασε στον Γκάντ και στον Καστοριάδη και θα σταματήσω εδώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε. Κυρία Μοιράς, δεν ξέρω αν θα συνεχίσετε, θέλετε να καθίσετε ή θα συνεχίσετε. Όχι, θα συνεχίσουμε. Θα προχωρήσουμε στο δεύτερο μέρος, το μέρος της συζήτησης. Εμείς οι άνθρωποι που έχουμε ταυτόχρονα και αυτόνομη και ετερόνομη συνείδηση, είμαστε παράγωγα του σύμπαντος. Θέλω να ξεκινήσουμε από την αρχή, από τις ρίζες. Το σύμπαν το διέπει αυταρχία ή ετεραρχία. Αναπάντητο ερώτημα, είναι αμφιλεγόμενο, δεν περιμένω απάντηση οπωσδήποτε, δογματική. Λοιπόν, επειδή και εμείς σαν το που είπε και ο αστροφυσικός Ανόπολος είμαστε μια ανακατανομή το τίποτα, αυτό το τίποτα τελικά έφτασε να είναι ένα έλογο ον, το οποίο σκέπτεται, το οποίο έχει συνείδηση, το οποίο έχει βούληση, το οποίο πράττει, ενεργεί, υπακούει σε νόμους ή δεν υπακούει, όπως πολύ κατάλληλα αναφέρατε. Αναφερθήκατε κυρίως σε ατομικά παραδείγματα αυτονομίας συνείδησης. Θα αναφέρω έτσι για την ιστορία και μερικά ομαδικά. Η εξέγερση με το Σπάρτακο των δούλων στη Ρώμη, από δούλοι ήθελαν να γίνουν ελεύθεροι. Ήταν μια πράξη αυτονομίας που κατέληξε, σταυρώθηκαν μαζί με το Σπάρτακο χιλιάδες στην Απία Οδό, στην είσοδο της Ρώμης, σαν κακό παράδειγμα κατά της εξουσίας. Αναφερθήκατε στον Ιησού. Ο άνθρωπος Ιησούς, τονίζω, ο άνθρωπος Ιησούς, θα επαναλαμβάνω πάλι, γιατί είπατε συγγνώμη, ο Θεός Ιησούς, έχω την αυτόνομη γνώμη και να πω αυτό που εγώ πιστεύω. Λοιπόν, ήρθε σε σύγκρουση με το διεφθαρμένο ιερατικό κατεστημένο του Ιαχβέ και τελικά τον σταύρωσε και με το ρωμαϊκό πολιτικό κατεστημένο και όλα τα παραδείγματα που αναφέρεται, του Τάνο Κορνού κτλ.
άλλες συλλογικές εξεγέρσεις ήταν η Γαλλική Επανάσταση. Ξαφνικά δηλαδή, μέσα στις αυλές των Λουδοβίκων, έγινε μια συνωμοσία καλής μορφής, να το πω έτσι, και κάτω από τους καθοδηγητές, Βολτέρο, Ρουσό, Διντερό κτλ. Έγινε αυτή η επανάσταση που έβαλε πολλά από τα θεμέλια της σύγχρονης, θα έλεγα, ζωής που ζούμε εμείς σήμερα. Έγινε η Αμερικανική Επανάσταση. Έγινε η Επανάσταση του 17 στη Ρωσία. Εκεί έγινε ένα πείραμα. Να αυτονομηθούν οι άνθρωποι κάτω από την εξουσία και την νομοτέλεια του Τσάρου, να το πω κατά κάποιο τρόπο. Δεν άντεξαν όμως αυτή την αυτονομία ή την καινούργια νομοτέλεια που τους επέβαλαν και αυτό κράτησε 60 περίπου χρόνια, το πείραμα το σοσιαλιστικό, να το πω. Και σταμάτησαν να δουλεύουν στη γαλέρα τη σοσιαλιστική και δουλεύουν τώρα στη γαλέρα του Αβράμοβιτς, να το πω, τέλος πάντων, ή του Ροκφέλερ αντίστοιχα. Τι θέλω να πω, αυτές όλες οι διακυμάνσεις του ανθρωπίνου όντως, είτε οι ομαδικές, είτε οι συλλογικές, που αφορούν την αυτόνομη και την ετερόνομη συνείδηση, η οποία αυτόνομη συνείδηση γεννάει τον άνθρωπο τον πιο ολοκληρωμένο, που έχει επίγνωση το τι θέλει, το τι κάνει και με τους φυσικούς νόμους είναι σε αρμονία. Η ετερόνομη συνείδηση, την οποία υποβάλλουν διάφορα πολιτικά και θρησκευτικά, να το πω έτσι, καθεστώτα κτλ., κάνει τον άνθρωπο δούλο, τον κάνει υποτακτικό, χάνει την προσωπικότητά του. Στην προκειμένη περίπτωση, πώς μπορεί να υπάρξει η τέλεια εναρμόνιση, γιατί δεν μπορούμε και τις νομοθεσίες των κρατών στα οποία ανήκουμε να τις παραβλέψουμε, γιατί είμαστε κοινωνικά ζώα, λέει ο Αριστοτέλης. Πώς μπορεί να υπάρξει εναρμόνιση αυτόνομης και ετερόνομης συνείδησης και πώς μπορεί να επιτευχθεί αυτό σε κάθε άτομο. Σας ευχαριστώ καταρχήν πάρα πολύ για την παρέμβασή σας. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά που είπατε, ειδικά για την συλλογική αυτονομία. Από εκεί και πέρα, εγώ μίλησα για ένα πολύ περιορισμένο κομμάτι της ιδιωτικής αυτονομίας. Ακριβώς επειδή ανήκω στη φιλοσοφία και αυτή η ιδιωτική αυτονομία βρίσκω ότι έχει πολύ παρεξηγηθεί. Είναι ένα θέμα. Αυτό που προσπάθησα εγώ να κάνω είναι ακριβώς να δώσω νόημα σε αυτή τη λέξη, που δεν είναι δικό μου νόημα, είναι νόημα που έρχεται από την Αντιγόνη, που είναι ίσως και η πρώτη φορά που χρησιμοποιεί τη λέξη για κάποιον. Αν εναρμονίζεται η αυτόνομη συνείδηση με την ετερόνομη, σίγουρα εναρμονίζεται. Γιατί κάποιος μπορεί να έχει να ακολουθεί κάποιους δικούς του νόμους σε ένα τομέα και σε άλλον όχι. Είπα πολλά παραδείγματα αυτόνομων ανθρώπων, οι οποίοι βέβαια δεν ήταν 100% αυτόνομοι. Έτσι, πολλοί επιστήμονες, για παράδειγμα, οι καλλιτέχνες που είπα. Είναι όμως δύσκολο να γίνει. Αλλά το πρώτο βήμα είναι να ξέρουμε τι σημαίνει λέξη και όχι να την παραμορφώνουμε. Εν πρώτης, όπως αντιλαμβάνομαι εδώ, η καστοριανική άποψη περί αυτονομίας που είναι περισσότερο συλλογική, έτσι, σκοπεύει περισσότερο στην εγκαθίδρυση μιας συλλογικής ελευθερίας, αγγλοσαξονικά freedom. Η αυτονομία που μας την περιγράψατε στην αρχαία ελληνική τραγωδία πιο πολύ θυμίζει αυτό που αγγλοσαξονικά ονομάζεται liberty, ατομική ελευθερία μάλλον. Το καταλάβω σωστά? Κοιτάξτε, εγώ δεν έπιασα την ελευθερία, δεν τα συσχέτισα αυτά με ελευθερία. Προσπάθησα να δω την λέξη της αυτονομίας, της διαστάσης αυτού του όρου, ο οποίος κατ' εμέ είναι πολύ παρεξηγημένος. Αυτό που είπα είναι ότι ο Καστοριάδης μιλάει για αυτονομία και μπλέκει την ελευθερία μέσα, τη σκέψη, την αλήθεια, αλλά αυτά δεν αγγίζουν το πρόβλημα στην ουσία του. Όταν μιλάμε για αυτονομία, πρέπει να μιλάμε για νομοθεσία. Αυτό λέει η λέξη. Αυτή την άποψη τουλάχιστον ακολούθησα. Και ο Καστοριάδης μιλάει για συλλογική αυτονομία, όπως είπατε, αλλά φύγει και την ατομική.
Θέλετε να συμπληρώσετε κάτι, κυρία, εσείς θέλετε? Γιατί ο ίδιος ο μιλητής, και εγώ δεν τον βλέπω. Ίσως αργότερα, να το επεξεργαστώ λίγο. Ευχαριστώ. Εμένα με βασανίζει χρόνια η θέση του Σοκράτη, η περίεργη σε εισαγωγικά, να θέλει να στοιχηθεί με την επιταγή των νόμων. Δηλαδή, τι ήταν ο Σοκράτης, τι μήνυμα δίνει, να είναι ο άνθρωπος ελεύθερος, να... τι να είναι, δηλαδή, ή υποταγμένος. Αυτό το πράγμα δεν το έχω ξεκαθαρίσει. Αν το κομμάτι αυτό της φιλοσοφίας του Σοκράτη, αν είναι ένας ύμνος στην υποταγή. Στην υποταγή, στην καθιστική τάξη. Σφάξε με αγάπη μου. Δεν θέλω να το πιστεύω αυτό. Πρέπει να είναι πολύ βαθύτερο το νόημα. Και δεν θέλω να το πιστέψω, γιατί δεν τολμώ να κατεβάσω ένα τέτοιο είδωλο, Δεν είμαι τόσο έτσι εξυγκέλευτος. Δεν τολμώ. Όσα επιχειρήματα να μου φέρει κανείς για ένα τέτοιο ανάστημα, δεν έχω τη δύναμη να το σπρώξω, να καταρρεύσει. Πάνω σε αυτό μπορείτε να πείτε κάτι. Σας ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Η μία άποψη είναι ακριβώς αυτή που είπατε, δηλαδή τι δίδαγμα βγάζουμε από το θάνατο του Σοκράτη, τον σεβασμό θα έλεγα εγώ στον νόμο. Και αν διαβάσουμε τον Κρήτονα, εκεί τα εξηγεί πάρα πολύ με λεπτομέρειες, σεβασμό στον νόμο στον οποίο τόσα οφείλω. Σεβασμό στην πόλη η οποία με έθρεψε όλα αυτά τα χρόνια κλπ. Κλπ. Εάν τώρα θέλουμε να προχωρήσουμε πιο βαθιά, αν δεν μας πείθει αυτό που λέει ο Σοκράτης, μπορούμε να σκεφτούμε ότι ο Σοκράτης, όπως είναι γνωστό, πέρασε όλη του τη ζωή να υποσκάπτει τα θεμέλια και της πόλης και των νόμων και της ανθρώπινης προσωπικότητας, όταν αποδείκνυε στον κάθε συνομιλητή του ότι δεν ξέρει για τι πράγμα μιλά. Επομένως, ο τελικός σεβασμός του νόμου, γι' αυτό είπα εγώ ότι μου μοιάζει πιο πολύ να είναι μέρος της σοκρατικής ηρωνίας. Έτσι, βέβαια, από την άλλη, ο Σοκράτης ήταν 70 ετών εκείνη τη στιγμή. Έτσι, και αυτό είναι ένας παράγων, νομίζω, που πάντα τον παραβλέπουμε. Δεν είχε πολλά χρόνια μπροστά του ακόμα να ζήσει και ειδικά 70 χρονών εκείνη την εποχή. Το επιχείρημα ότι γιατί δεν δραπετεύει, εντάξει, γιατί δεν πρότεινε εξορία, και αυτό το απαντά ο Σοκράτης όμως. Γιατί δεν πρότεινε εξορία, σου λέει πού θα πάω και θα συναντώ, σε ποια πόλη θα πάω και θα συναντώ τους άλλους και όλοι θα ξέρουν ότι δεν σεβάστηκα τους νόμους της δικής μου πόλης και άρα δεν θα σεβαστώ και τους δικούς τους. Είναι δύσκολο το θέμα. Δικαίως δεν σας πείθει. Άλλη ερώτηση. Με βοηθήσατε πολύ, αλλά παραμένει το μεγάλο με ερώτημα μέσα. Άλλη. Πού τον εισαναζείς? Νομίζω ότι θα παραμείνει άλλη. Άλλωστε, η φιλοσοφία δεν δίνει πάντα απαντήσεις. Μέσα από ερωτήσεις γεννώνται νέα ερωτήματα και νέες προσεγγίσεις. Θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Μοιράζεζη για την τόσο έτσι όμορφη, παραστατική ομιλία της και βαθιστόχαστη. Και αυτό βέβαια είναι και εκτός του κύριου Δημάρχου. Και να σας πω ότι σε 15 μέρες θα είμαστε πάλι εδώ. Σε 13. 13. Οκ. Θα μιλήσει ο κύριος Δελιβοδιατζής, δεν θυμάμαι τον τίτλο.
Και στη συνέχεια έχουμε άλλη μία ομιλία, δηλαδή δύο ομιλίες υπολείπονται και τελειώνουμε, κλείνουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ και εγώ.